27 Μαρτίου 2025. Είμαι στη Θεατρική Λύση Δρόμη Τέχνης, στον Κεραμικό. Και θέλω να γιορτάσω την Παγκόσμια Μέρα του Θεάτρου με το μονόλογο που με έφερε εδώ, την Ισμήνη του Γιάννη Ρίτσου. Ξεκινάει και λέει: «Να έρχεστε, πότε. Αυτό μου δίνει ευχαρίστηση. Εδώ πέρα ο χρόνος είναι αργός. Τίποτα πια δεν έρχεται ή δεν φεύγει εκτός από την συνηθισμένη αυτή φθορά. Στο ξύλο των επίπλων, στα καδρόνια της στέγης, στα πατώματα, στις σκάλες, στους σοβάδες, στα σκέφη, στις κουρτίνες, στους ρεζέδες. Αργή φθορά, μια σιωπηλή σκουριά, προπάντων στα χέρια και στα πρόσωπα. Τα μεγάλα ρολόγια στους τοίχους σταμάτησαν. Κανείς δεν κουρδίζει. Κι αν κάποτε στέκομαι μπροστά τους, δεν είναι για να δω την ώρα, μα το ίδιο μου το πρόσωπο. Καθρεφτισμένο στο γυαλί τους, περίεργα άσπρο, γύψινο, απαθές. Σαν έξω από τον χρόνο, ενώ στο σκοτεινό τους βάθος, οι σταματημένοι δείχτες πίσω ακριβώς από το είδωλό μου, είναι ένα ασάλευτο μυστέρι, που πια δεν έχει να ανοίξει ένα τραύμα, δεν έχει να μου αφαιρέσει τίποτα. Φόβο ή ελπίδα, αναμονή και αδειμονία. Και θέλω να συμπληρώσω αυτό το εορταστικό ολιγόλεπτο με το μονόλογο της Αντιγόνης του Σοφοκλή. Παίρνω χρόνο 2 λεπτά. Λέει η Αντιγόνη πριν μπει στη σπηλιά. Ο Τίμος, ο νυμφίων, ο κατασκαφής οίκησης αήφρουρος, ή πορεύομαι προς τους εμαυτείς. Ον αριθμόν ενεκρής πλήστον βέβεκτε φερσέφας ολολότων, ον ληστείαγο και κάκιστα δι μακροκάτην, πριν μη μοίραν εξήκην βίου. Ελθούσα μέλη, κάρτεν ελπίσιν τρέφω, φίλοι με νίξιν πατρίν, προσφελείς δε σύ μήτερ, φίλοι δε σύ κασίδι τον κάρα, επιθανώντας αυτόχειρη μας εγώ έλουσα, κακόσμησα, καπί την βίου σχοάς έδωκα. Μην δε πολύνικες, τόσο δε μας περιστέλουσα, τι αδάρνημε, και της εγώ τίμησα, της φρονούσιμε. Ουγάρ ποτούταν, η τέκνον μη τη ρέφη, ούτε πόσης μη καθανόν ετίκετο, δια πολιτών των δάνειων πόρων. Την ως νόμου διτάφτα προς χάρη λέγω, πόσες με να μη καθανόντος άλλος είναι. Και πες, απάλληλου φωτός, ή του δίπλακον, μητρός δεν άιδου και πατρός και κεφθότη, ουκές τα αδελφόσος της αμβλάστη ποτέ. Τι όδε μέντης εκ προτιμήσας εγώ νομοκρέοντι, ταύτε έδοξα μαρτάνη, και δεινά τολμάνω κασίδνη τον κάρα, και νινάγει με διαχερών ούτω λαβών, άλεκτρον, ανημένεων, ούτε του γάμου μέρους λαχούσαν, ούτε πεδίου τροφής. Αλλοδέριμος προς φίλων ηδής μωρός, ζώσης θανόντων έρχομαι κατασκαφή.
ναυδάν ξημάχων, επηγέ την δυσχέδιαν ευσεβούς εκ της άμην, αλλή μενούν τάδες την ενθεής καλά, παθώντες σαν ξυκνήμενοι μαρτικότες, η δίδα μαρτάνωση, η πλοίο κακατάθιεν, η κεδρόσεν εκδίκωσεν. Τέλος. Και μία τελευταία. Ο σκηνοθέτης μου, ο Χρήστος. Και η φίλη μας η Αλίκη. Και πίσω από την βιντεοκάμερα του κηρυτού, η Κέτη. Χρόνια πολλά παγκοσμίως. Χρόνια πολλά. Να είμαστε γεροί και να κάνουμε τέχνη.